Πύλη θα ανοίξει ανάμεσα στους δύο κόσμους και εσύ στην άλλη πλευρά θα περάσεις. Το πρωτότυπο βιβλίο του πατέρα σου θα βρεις και το κεφάλαιο που αναφέρεται στον Ενέα θα το σβήσεις. Να ξέρεις πως λίγα λεπτά αφότου στην άλλη πλευρά περάσεις, θα πάψεις να υπάρχεις. Θα χαθείς. Αντίο, πατέρα. Τι ήταν αυτό? Σεισμός πρέπει να ήταν, κούναγε όλο το δωμάτιο. Είδε κανείς την Όηρα? Δεν τη βλέπω πουθενά. Ίσως φοβήθηκε από το σεισμό και βγήκε έξω. Τα παιδιά έψαχναν απεγνωσμένα να βρουν την Όηρα, μάταια όμως. Η Όηρα θυσιάστηκε για να σώσει τον πατέρα της και την Εμάρια. Ρώτησα παντού, αλλά κανείς δεν την είδε. Παιδιά, αρχίζω και ανησυχώ. Ούτε εγώ βρήκα κάτι. Τζίφος. Ο συγγραφέας καταφθάνει στην Ιωνία και μεταφέρει τα καλά νέα στους κατοίκους της. Δεν είναι όμως χαρούμενος, διότι έχει καταλάβει τι έχει συμβεί. Τα παιδιά, βλέποντας τον κόσμο μαζεμένο, τρέχουν μήπως και μάθουν κάτι. Παιδιά, κάτι λένε για τον Ενέα. Πάμε να ακούσουμε. Τι έκανε πάλι αυτός? Δεν μας αφήνει στην ησυχία μας, λέω εγώ. Αυτός εκεί, με τα σκούρα χρώματα, λέει ότι δεν θα μας ενοχλήσει ο Ενέας ξανά. Περίεργο. Κι εγώ ήταν. Όχι ότι του πλήρωνε φόρους δηλαδή, αλλά όπως και να έχει. Φίλοι μου, νομίζω ότι έχουμε κάθε λόγο να επισκεφτούμε την ταβέρνα να γιορτάσουμε με λίγο φίνο κρασάκι το γεγονός. Συμφωνείτε? Παιδιά, Τέλεια ιδέα. δεχτήστε μου θέση. Θα να φωνάξω και τον κύριο Ρέφα με την κυρία Ντορέλα και έρχομαι. Δεν χρειάζεται να φωνάξεις το Ρέφα. Εκεί είναι ήδη. Στην ταβέρνα κοιμήθηκε χθες το βράδυ. Αυτό τον κύριο τον ξέρω. Ήταν η φωτογραφία του στο βιβλίο. Είναι ο συγγραφέας, ο πατέρας της Νόηρα. Γρήγορα, πάμε να τον ρωτήσουμε. Παιδιά, ακούσατε τι έγινε? Ο Ενέας δεν υπάρχει πια. Αμάν πια με αυτή την αργό, Αλέξανδρε. Δεν υπάρχει και δεν υπάρχει, έλεος δηλαδή. Όχι βρε παιδιά, το εννοώ το δεν υπάρχει. Το κάστρο του καταστράφηκε και αυτός με το στρατό του εξαφανίστηκαν. Άρπατη! Ωραία, χωρίς το
κάστρο του Ενέα. Τα παιδιά πλησίασαν τον συγγραφέα, του συστήθηκαν και ρώτησαν να μάθουν τι έγινε. Του είπαν για την περιπέτειά τους όλες αυτές τις ημέρες στον κόσμο της Νεμάρια. Ας το παιδί μου αυτό το πράγμα. Φου. Ακούστε, παιδιά μου. Η Νόηρα χρησιμοποίησε το ξόρκι και άνοιξε την πύλη. Πέρασε στο δικό μας κόσμο και έσβησε από το βιβλίο το κεφάλαιο με τον Ενέα. Μπράβο, Νόηρα, του έδωσες και κατάλαβε. Δηλαδή τώρα βρίσκεται στο δικό μας κόσμο. Όχι. Δυστυχώς, ούτε στο δικό μας κόσμο, ούτε εδώ. Κανένας χαρακτήρας του βιβλίου δεν μπορεί να ζήσει στο δικό μας κόσμο. Η Νόηρα, λίγα λεπτά αφότου πέρασε στην άλλη πλευρά, εξαφανίστηκε. Σιγή επικράτησε για τα επόμενα λεπτά και όλοι ένιωσαν έναν κόμπο στο στομάχι. Ο ηρωισμός της μικρής έκανε την παρέα να βουρκώσει. Παιδιά, μην ανησυχείτε. Θα κάνω μια τελευταία παρέμβαση στο βιβλίο και θα ξαναγράψω την Νόηρα. Μπράβο κύριε Παύλο, είσαστε πολύ καλός. Είστε σούπερ κύριε Παύλο. Αχ, μακάρι. Όπως είπα όμως, θα είναι η τελευταία παρέμβαση. Αποφάσισα να γυρίσω μαζί σας πίσω στο δικό μας κόσμο. Κάτι η Νόηρα, κάτι η διαφωνία με τον Ενέα με έκανα να καταλάβω ότι η θέση μου είναι εκεί. Θα ξαναρχίσω τη ζωή μου από το μηδέν και θα προσπαθήσω με όλες μου τις δυνάμεις να τα καταφέρω. Και η Νεμάρια, κύριε Παύλο, τι θα γίνει Νεμάρια? Η Νεμάρια θα συνεχίσει να υπάρχει κανονικά, χωρίς τις πανεμβάσεις μου, υπό την καθοδήγηση μιας εξαιρετικής πριγκίπισσας. Μιας πριγκίπισσας χωρίς παλάτια και πλούτη, αλλά με μια καρδιά σκέτο χρυσάφι. Την πριγκίπισσα Νόηρα. Και θα μπορούμε να την επισκεπτόμαστε όποτε θέλουμε. Λυπάμαι, καλή μου, αλλά αποφάσισα να σφραγίσω την πύλη ανάμεσα στους δύο κόσμους, ούτως ώστε να με αποτρέψω από το να έρθω εδώ στην πρώτη δυσκολία. Θα ξεκινήσω όμως ένα δεύτερο βιβλίο και θα γράψω για την περιπέτεια της παρέας σας. Ο συγγραφέας ζήτησε από τα παιδιά να τον περιμένουν στην Ιωνία, αφού ήθελε να δει για μια τελευταία φορά τον τόπο στον οποίο έζησε όλο αυτό το διάστημα και να αποχαιρετήσει τους καλούς του φίλους. Οι γονείς μας θα έχουν φρικάρει τόσες μέρες που λείπουμε. Και άντε τώρα να τους πεις ότι ήμασταν μέσα στο βιβλίο. Έχει να πέσει καρπαζιά. Από τώρα με πονάει ο σβέρκος μου. Μη φοβάσαι, Άλεξ. Όταν ρώτησα την Νόηρα, μου είπε ότι ο χρόνος κυλάει διαφορετικά στους δύο κόσμους. Μια μέρα στην Νεμάρια είναι μια ώρα δική μας. Μέχρι να ξυπνήσουν οι γονείς μας. Το πρωί θα έχουμε γυρίσει πίσω. Νεφέλη, σε βλέπω πολύ σκεπτική. Έχεις κάτι? Μακάρι να ήταν οι γονείς μου και οι φίλοι μου εδώ. Δεν θα χρειαζόταν να γυρίσω πίσω. Κατάλαβα τι εννοείς και έχεις απόλυτο δίκιο. Μετά από όλα αυτά τα χρώματα, τις εικόνες, το λαμπερό φως, τα μαγευτικά τοπία, θα γυρίσω πίσω στις σκιές. Δεν είμαι αχάριστη. Οι γιατροί είπαν ότι είμαι πολύ τυχερή που ζω, αλλά πίστεψέ με, δεν είναι εύκολο. Όπως δεν είναι εύκολο να νιώθω τη θλίψη των γονιών μου, όσο και αν αυτοί προσπαθούν να την κρύβουν. Τα ακούς, Άλεξ? Γιατί ρε το λες εμένα? Γιατί υπάρχουν παιδιά με μεγάλα προβλήματα και εσύ παραπονιέσαι για ένα παιχνίδι που δεν σου πήραν και δεν σε αηδίες. Καλά, μιλάς κι εσύ τώρα που μας έχεις ζαλίσει με τους γονείς σου που μαλώνουν. Τι να πει, Ειρήνη? Η Ειρήνη θα πει να σταματήσετε γιατί τη ζαλίσατε. Όλοι έχουμε προβλήματα και αν δεν μπορούμε να τα λύσουμε, πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτά. Με το να κλαιγόμαστε όλη την ώρα δεν βγαίνει κάτι. Ωραία τα είπες, Ειρήνη. Δικό σου ήταν αυτό? Όχι βέβαια, η κυρία Χρυσούλα στον Άγιο Ραφαήλ κάθε βράδυ μετά την προσευχή μας το έλεγε. Μην στεναχωριέσαι, Νεφέλη μου. Θα ερχόμαστε να σε βλέπουμε. Δεν θα χαθούμε. Εννοείται. Τόσο περάσαμε όλοι μαζί. Νιώθω ότι γνωριζόμαστε χρόνια. Να σας πω την αλήθεια, ρε παιδιά. Αν και μου τη λέτε όλη την ώρα, είστε πολύ καλή παρέα. Σούπερ δηλαδή. Δεν θα χαθούμε. Για να μην σας πω ότι δεν μου έλειψε καθόλου το βιντεοπαιχνίδι. Καθόλου. Ούτε λίγο. Καλά, σχεδόν καθόλου. Ο συγγραφέας, αφού είδε για τελευταία φορά τους καλούς του φίλους στην Νεμάρια, γύρισε πίσω στην Ιωνία, ευχαρίστησε τα παιδιά και τα προετοίμασε για το άνοιγμα της πύλης. Άνοιξε τώρα μια ρογμή, μια χαραμάδα. Πύλη να ανοίξει να διαβώ, απ' την Νεμάρια να βγω, από τοπία μαγικά να μπω μες στα πραγματικά. Άνοιξε. Σβήστρα που σβήνει στα πολλά, το λάθος σβήσε το καλά. Πένα καλή, πένα σοφή, πάμε να αλλάξω τη γραφή. Άνοιξε. Τούτα τα μαγικά γραπτά να πάρουν σάρκα και οστά, με την ψυχή,
με το μυαλό όλα να γίνουν για καλό.